Αμερικανοί, και όχι μόνον αυτοί, έκαναν επενδύσεις μεγάλης κλίμακας στην Ευρώπη για την ανοικοδόμησή της. Οι συνεργάτες μου και εγώ πρωτοπόροι ανοίξαμε το δρόμο για μια νέα εποχή στο ελληνικό ραδιόφωνο. Δεν μπορεί να γραφτεί σήμερα η Θεία Κομμωδία. Δεν υπάρχει λόγος να τη γράψουμε. Εγώ βλέπω καμιά φορά ορισμένα πράγματα κάτω από ένα μεταφυσικό, ποιητικό πρίσμα, κατάλαβες. Ποτέ δεν είδα τον αστιφύλακα παρόντα την ώρα της ληστείας. Τον βλέπω εκ των υστέρων να ταλαιπωρεί όλους τους γνωστούς μου για να δει τον ύποπτο. Θα μου επιτρέψετε να αρχίσω κάνοντάς σας ένα φιλοφρόνημα πώς κατορθώνετε και πιάνετε ακριβώς το σφιγμό, θα λέγαμε, του συνομιλητή. Μια ώρα έτσι, χωρίς πρόγραμμα. Η εκπομπή της Μαρίας Ρεζάν που μεταδίδεται κάθε Κυριακή πρωί στις 11 από το πρώτο πρόγραμμα. Κυρία Ρεζάν, στην αρχή κιόλας του βιβλίου σας λέτε κάτι που με εντυπωσίασε πολύ. Λέτε πως υπηρετήσατε τυχαία τη δημοσιογραφία, αλλά δεν την υπηρετήσατε ποτέ στην τύχη. Πόσο τυχαία μπορεί να είναι μια καριέρα σαν τη δική σας? Τυχαία ήταν όμως. Και πρέπει να σου πω, αφού λες για το βιβλίο, δεν ξέρω αν το έχεις διαβάσει, αυτό το βιβλίο γεννήθηκε εδώ. Δεν μπορούσαν να μιλήσουν τα βράχια και άρχισαν να διηγούν στα παιδιά όλα της ζωής μου και κυρίως από τη ζωή μου την κατοχή, τον πόλεμο και την κατοχή. Αν μπορούσαν να μιλήσουν τα βράχια θα λέγανε όσα είδαν εκείνη την εποχή, γιατί αυτό ήταν κέντρο αναχωρήσεως προς τη Μέση Ανατολή. Το ξενοδοχείο δεν υπήρχε βέβαια. Ας γυρίσουμε όμως πίσω τις σελίδες. Με 4 παιδιά, χωρισμένοι και με πολλές υποχρεώσεις σε μια ασυνήθιστη ηλικία για ξεκίνημα, χτυπάτε την πόρτα της εφημερίδας Ελευθερία και μπαίνετε στη δημοσιογραφία. Πώς συνέβησαν τα πράγματα? Συνέβησαν όπως συμβαίνουν όλα. Κάποιος μου είπε, λέω, θα πάω σε μια εφημερίδα, ήξερα καλά τα ξένα βιβλία. Μου λέει ο Κώστας ο Παράσχος, Θεός χωρέστον. Τώρα όπου λέω ένα όνομα, λέω και Θεός χωρέστον, γιατί πέθαναν όλοι. Εγώ είμαι επιζούσα. Μου λέει να πάει στην Ελευθερία. Στην Ελευθερία μου του λέω γιατί στην Ελευθερία? Μου λέει να πας, αγαπάει πολύ και ο αρχισυντάκτης, ο Ανδρουλιδάκης. Λέω θα πάω στη Βλάχου, όχι λέει να πάει στην Ελευθερία. Στην αρχή όμως ο Ανδρουλιδάκης σας απέτρεψε. Όταν πήγα, του είπα τι θέλω να κάνω, ο Θεός να τον συγχωρέσει. Τι να του συγχωρέσει, αυτός ήταν Άγιος άνθρωπος. Δηλαδή, του λέω δεν ξέρω αν μπορώ να γράψω. Έχω γράψει μόνο ερωτικές επιστολές και φαίνεται ότι δεν θα ήταν και καλές γιατί είμαι μόνη μου. Τη δεκαετία του 60 που τη ζείτε πλέον σαν δημοσιογράφος, έχουμε μια νεολαία που έχει νιώσει καλά στο πετσί της την κατοχή και τον εμφύλιο. Θα ήθελα να μου δώσετε την ατμόσφαιρα και το άρωμα εκείνης της εποχής. Δεν είναι εύκολο, ήταν μια ωραία εποχή. Έβγαλε και ένα Χατζηδάκι και ένα Θοδωράκι και ένα Ξαρχάκο και ένα Τζαρούχη. Ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί Γιάννη Τσαρούχη το είπατε 2-3 φορές όταν σας ζήτησα να κάνουμε αυτή την εκπομπή, ματαιώτης, γιατί το είπατε? Γιατί έχω μιλήσει πάρα πολύ και διότι ο κόσμος νομίζει πως εγώ θέλω να μιλάω, ενώ πάντοτε ένας του ραδιοφώνου με κάνει να μιλάω. Θα θέλατε να είχατε γεννηθεί, το είπατε ποτέ, σε μια άλλη εποχή, άλλη γενεά?
Όχι, δεν θα ήθελα να γεννηθώ. Είναι πολύ καλά η γενιά που έχω και εκφράζομαι όπως θέλω. Είναι λίγο δύσκολη, όπως είπε ο Βιγιόν, ο ζωγράφος. Η ζωγραφική είναι υπέροχο πράγμα. Τα πρώτα 70 χρόνια ήταν πολύ δύσκολα. Εγώ επέρασα τα δύσκολα χρόνια και κινδυνεύω από τα εύκολα. Από ένα σημείο και έπειτα η ζωή σας στην Ελλάδα φαίνεται να ανθίζει. Η εφημερίδα Ελευθερία, η πρόσληψή σας στο ΝΕΟΤ και επίσης υπάρχει και μια εκπομπή με την Τασό Καβαδία. Αυτή ήταν πριν. Δεν θυμάμαι ακριβώς πότε. Προς το τέλος. Πάντως ξέρουμε πότε τελείωσε. Τελείωσε το 67. 67. Αυτή η εποχή λοιπόν ανακόπτεται βία το 1967 από την εισβολή της Χούντας. Από την τρέλα των πρώτων ημερών θα ήθελα να σταθώ σε ένα εντυπωσιακό συμβάν που διάβασα στο βιβλίο σας, την υπουργοποίηση ενός συναδέλφου σας από την Ελευθερία, του δημοσιογράφου Θεοφύλακτου Παπακοσταντίνου. Αυτός έγινε και υπουργός. Το περίεργο είναι ότι τη παραμονή της ορκομοσίας του τρώγαμε μαζί και του έβρισα τη Χούντα που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Με ξεγέλασαν, λέω, σαν εργαζομένη, σαν μητέρα, σαν Ελληνίδα. Με ξεγέλασαν. Και την επόμενη μέρα έγινε υπουργός. Με πήρε μάλιστα η Τασό η Καβαδία στο τηλέφωνο, μου λέει, Ρεζανάκη μου, σωθήκαμε, δεν χάνουμε την εκπομπή. Λέω, γιατί? Λέει, ο Θεοφύλακτος έγινε υπουργός. Σώπα, βρε Τασό, λέω. Εκτές το βράδυ του έβρισα τη Χούντα και δεν είπε τίποτα. Εσείς αλλάζετε σελίδα και πηγαίνετε στο Παρίσι. Γιατί φύγατε? Πρώτα γιατί δεν είχα δουλειά. Δεύτερον γιατί φοβήθηκα. Για να μην λέμε και τα πράγματα έτσι να τα ωρεοποιούμε. Φοβήθηκα πάρα πολύ. Δουλειά δεν έβρισκα πουθενά. Κανείς από την Ελευθερία δεν έβρισκε δουλειά. Οι πλούσιοι των Αθηναίων, στους οποίους των οποίων τύψα την πότα, μου λέγανε θα δούμε, αλλά εγώ έπρεπε να φάω, να θρέψω και τα παιδιά.